Καλησπέρα σας. Απόγευμα Πέμπτης και είμαστε κοντά σας να σας κρατήσουμε συντροφιά για μία ώρα. 5 με 6 θα είμαστε μαζί όπως και κάθε μέρα άλλωστε. Λίγο πριν αποχαιρετήσουμε και αυτή τη βδομάδα. Κοντά μου φυσικά είναι η Φιλία Σπανού. Καλησπέρα, Φιλία μου. Καλησπέρα, Ιωάννα. Πώς πέρασε έτσι η βδομάδα, μόνο αυτό έχω να πω. Πώς περνάνε έτσι οι εβδομάδες? Νομίζω ότι έχει αρχίσει να γίνεται πλέον συνήθεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πώς περνάνε οι εβδομάδες μας και μ' αρέσει πιο πολύ που είμαι μαζί σας. Κοντά μας σήμερα έχουμε έναν εκλεκτό καλεσμένο. Έχουμε τον κύριο Γιώργο Χατζάκη, μηχανολόγο μηχανικό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Και σας έχουμε εδώ γιατί είσαστε ένας από τους εμπνευστές της έκθεσης, η οποία φιλοξενείται στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου από τις 18 του Νοέμβρη και θα φιλοξενείται μέχρι και το Σάββατο. Είναι μια έκθεση η οποία σκοπό έχει την ανάδειξη της πολιτισμικής κληρονομιάς του οροπεδίου του Λασιθίου, ενός κομματιού της Κρήτης μας, και φιλοξενεί και δικά σας καλλιτεχνήματα, αν μπορούμε να το πούμε. Έχει και δικά σας εκθέματα. Τα εκθέματα που έχω φτιάξει εγώ είναι ανεμόμυλοι, το πλέον χαρακτηριστικό του οροπεδίου Λασιθίου. Έχω φτιάξει 3 ξύλινους ανεμόμυλους και 2 μεταλλικούς, τους οποίους εκθέτω. Επίσης η έμπνευση και η σύλληψη της ιδέας για την έκθεση ήταν δικιά μου μαζί με τους άλλους εκθέτες. Βρεθήκαμε όλοι μαζί και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την έκθεση, να προβάλλουμε την τέχνη και τον πολιτισμό, την πλούσια τέχνη και τον πολιτισμό του οροπεδίου Λασιθίου. Να πούμε, Ιωάννα, ότι οι ανεμόμυλοι είναι και στην είσοδο της Βασιλικής του Αγίου Μάρκου. Είναι με το που μπει ο επισκέπτης, το πρώτο πράγμα που βλέπει είναι οι ανεμόμυλοι που έχει μπαίνει κατευθείαν στο κλίμα της έκθεσης. Κατεβάσαμε τους μήλους στο κέντρο του Ηρακλείου. Έτσι. Εσείς με άλλους 17 εκθέτες. Φιλοξενεί η Βασιλική του Αγίου Μάρκου πόσα εκθέματα? Πόσα εκθέματα ή πόσους εκθέτες? Εκθέματα πάρα πολλά είναι τα εκθέματα, γιατί είναι και μικρά εκθέματα και μεγάλα, από 18 εκθέτες. Που είναι όλοι πλούσια... από το οροπέδιο? Ναι, σχεδόν, εκτός 2. Ο φωτογράφος, ο κύριος Δρόσος, είναι από το Ηράκλειο, αλλά αγαπάει πολύ το οροπέδιο και φωτογραφίζει συχνά τα μέρη αυτά. Και ο ζωγράφος, ο κύριος Δρουσέτος Παναγιωτάκης. Οι υπόλοιποι έχουν καταγωγή από το οροπέδιο Λασιθίου. Ένα πολύ σημαντικό σημάδι για το οροπέδιο είναι το σήμα κατά τεθέν, αν μπορούμε να πούμε, του νομού. Και η προσπάθεια όλη αυτή γίνεται με σκοπό να ανοίξει και επισήμως ένα πάρκο το οποίο θα φιλοξενεί κάποιους από τους ανεμόμυλους που υπάρχουν στο οροπέδιο. Και τα προσπάθειες γίνονται ανά καιρούς για την αναστήλωση των μήλων. Βέβαια, τα αποτελέσματα δεν είναι τόσο ενθαρρυντικά. Έχουν γίνει αρκετές προσπάθειες και από το Δήμο και από προηγούμενες δημοτικές αρχές, αλλά το αποτέλεσμα δυστυχώς δεν είναι το αναμενόμενο. Για διάφορους λόγους η εικόνα που βλέπεις στο οροπέδιο Λασιθίου δεν είναι και η καλύτερη δυνατή. Ελάχιστοι μήλοι λειτουργούν, συνήθως σε μουσιακό τουριστικό χαρακτήρα, στις ταβέρνες και σε διάφορα άλλα σημεία. Αλλά η εικόνα αυτή που είχαμε συνηθίσει και που έχει κάνει παγκοσμίως γνωστό το οροπέδιο Λασιθίου δεν υπάρχει και είναι και λίγο δύσκολο να την επαναφέρουμε, να την αναστηλώσουμε, αλλά κατά την άποψή μου μπορεί να γίνει, είναι ένα εφικτό μέρος, ειδικά με μια πρόταση που έχω κάνει, έχω πάρει και βραβείο ευρεσιτεχνίας στην πρόταση πάνω αυτή, έχει να κάνει με τα διάτρητα πολυεστερικά πανιά, τα οποία τα έχουμε εφαρμόσει πιλωτικά σε 18 ανεμόμυλους στην είσοδο του οροπεδίου Λασιθίου, μαζί με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Νόστος του Λαγού Πινακενό. 18 μήλοι δουλεύουν τώρα και 2 χρόνια με τα ίδια πανιά, χωρίς να τους έχουμε μαζέψει, χωρίς να θέλουν ιδιαίτερη συντήρηση, και είναι αυτό ένα ενθαρρυντικό μήνυμα για την αναστήλωση και την αναβίωση αυτού του αιωλικού πάρκου. Υπάρχουν λύσεις, λοιπόν? Υπάρχουν λύσεις, ναι, κάνουμε έρευνες, προσπαθούμε προς την κατεύθυνση της αναστήλωσης, γιατί είναι κάτι μοναδικό, κάτι... Από αυτά που μας λέτε, καταλαβαίνουμε ότι είστε ένας άνθρωπος παθιασμένος με το συγκεκριμένο θέμα. Όπως βλέπω ότι είσαστε λίγο απογοητευμένος από το πώς έχει κινηθεί μέχρι τώρα η κατάσταση. Τι είναι αυτοί οι παράγοντες οι οποίοι συντελούν στο να μην μπορεί να δώσει η τοπική αρχή, η κυβέρνηση, δεν ξέρω ποιανού θέμα είναι, την απαραίτητη βοήθεια για να αναστηλωθεί αυτό το κομμάτι της πολιτισμικής μας κληρονομιάς? Κοιτάξτε, δεν είναι και πολύ εύκολο να πεις. Είναι χρηματικοί οι λόγοι? Δεν είναι μόνο χρηματικοί. Εξάλλου έχουμε αρκετά χρήματα πάρει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και υπάρχουν διάφορα προγράμματα τα οποία συγχρηματοδοτούνται με το ΕΣΠΑ και θα μπορούσε να διευκολυνθεί όλη αυτή η προσπάθεια. Έχουμε πάρει διάφορους κοινοτικούς πόρους σε αυτό το θέμα, αλλά ίσως οι μελέτες, ίσως οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν σε αυτά, τα υλικά που βάλανε δεν ήταν τα κατάλληλα, με αποτέλεσμα να μην έχουμε τη σωστή λειτουργία
και τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Το κόστος είναι μεγάλο. Δηλαδή κοστίζει πάρα πολύ το να ανακατασκευαστούν για να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχουμε ξεκινήσει καλά από την αρχή. Δηλαδή η Δημοτική Αρχή προσπάθησε να φτιάξει μερικούς ανεμόμυλους χωρίς να ξεκινήσει από το πρώτο πράγμα. Να κάνει μια καταγραφή και να δει πώς μπορεί να φτιάξει. Μερικοί μήλοι προσπάθησαν να τους φτιάξουν και τα κατάφεραν, αλλά τα υλικά που χρησιμοποίησαν ήταν δύσκολοι να συνεχίσει η λειτουργία τους. Ναι, μεν φτιάχτηκαν, αλλά η λειτουργία, η συνεχόμενη λειτουργία των ανεμόμυλων δημιουργούσε διάφορα προβλήματα, με αποτέλεσμα να σταματήσουν τη λειτουργία και να μην απλώνουν τα πανιά, λόγω του ότι ο ένας έπαιρνε φωτιά, ο άλλος δεν είχε πρόβλημα στη λειτουργία τους, και φταίνε τα υλικά και ο τρόπος της μελέτης που δεν ήταν ο πιο ενδεδειγμένος. Μάλιστα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αξίζει να γίνει μια προσπάθεια, γιατί είναι ένα κομμάτι της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, από τις 18 του Νοέμβρη που έγιναν τα εγγένεια της έκθεσης, έχει έρθει αρκετός κόσμος να την δει? Αυτή είναι και η πληρωμή, και η πληρωμή και αυτό όλων των εκθετών είναι αυτό ακριβώς, ότι τα σχόλια που κάνουν οι επισκέπτες είναι άκρως ενθαρρυντικά, μας γεμίζουν δύναμη και αισιοδοξία για το μέλλον, και από τα μηνύματα που παίρνουμε είναι ότι είναι μια έκθεση η οποία είναι ευχάριστη, έχει αρκετά θέματα να δείξει και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Πολύ σημαντικό αυτό, όπως επίσης είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία. Αφού κανένας άλλος δεν παίρνει την απόφαση να κάνει κάτι τέτοιο, αποφασίσετε εσείς με τους υπόλοιπους εκθέτες για αυτή την δράση. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, έχετε σκοπό να πάτε και αλλού? Είναι μια αξιοπρεπέστατη. Μετά την επιτυχία που έχει η έκθεση αυτή, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Ήδη σκεφτόμαστε για το μέλλον, και αυτός είναι ο στόχος μας, ο σκοπός μας, να γίνει ένα μέρος στο Οροπέδιο Λασιθίου, ώστε η έκθεση αυτή να γίνει μόνιμη έκθεση. Να φιλοξενείτε μόνιμα εκεί πέρα. Μόνιμη έκθεση, και όταν χρειάζεται, όποιος μας καλέσει, είτε στην Αθήνα, είτε στο Ηράκλειο ξανά, είτε στον Άγιο Νικόλαο. Και στα υπόλοιπο μέρη της Κρήτης, Ρέθυμνο και Χανιά. Δεν οπουδήποτε σε μια μεγάλη πόλη να μπορούμε να τη μεταφέρουμε, να δείξουμε την πολιτιστική κληρονομιά. Και ένα άλλο σημαντικό γεγονός είναι ότι η έκθεση αυτή θα εμπλουτιστεί περισσότερο, γιατί αυτό που παρουσιάσαμε τώρα είναι αποτέλεσμα 2 εβδομάδων και μόνο. Ήδη μαζεύουμε υλικό για περισσότερο την επόμενη φορά, και πιστεύω ότι η επόμενη έκθεση που θα παρουσιάσουμε θα είναι ακόμα πολύ καλύτερη. Ιωάννα, περνώντας σήμερα μπροστά από τη Βασιλική του Αγίου Μάρκου, είδα και πολλούς τουρίστες να κοιτάζουν την έκθεση, να τους φαίνεται πολύ όμορφο, πολύ περίεργο, να το φωτογραφίζουν. Πιστεύετε ότι ο χώρος που θέλετε να φτιάξετε στο νομό Λασιθίου, ώστε να είναι μόνιμα εκεί η έκθεση, θα απασχολήσει και τουρίστες, θα θελήσουν να έρθουν για να τη δουν? Γιατί όπως είδα εγώ προσωπικά σήμερα που πέρασα, πολλοί τουρίστες κοιτούσαν, έβγαζαν φωτογραφίες, τους φάνηκε πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε, σήμερα έκανα το ξεναγώ στην Βασιλική του Αγίου Μάρκου, γιατί είχε μάλλον κρουαζερόπλιο, πρέπει να έχει έρθει, όπως και το προηγούμενο Σάββατο. Είχε γεμίσει η Βασιλική του Αγίου Μάρκου από ξένους που ρωτούσαν, ήταν περίεργοι που ήταν αυτό το μέρος, δεν έχουν ξαναδεί ανάλογο πράγμα και ρωτούσαν πληροφορίες για αυτό το θέμα. Και ίσως καλύτερη περίοδο για να ξαναγίνει, είτε εδώ είτε σε άλλη πόλη, θα είναι σίγουρα καλοκαιρινούς μήνες, με το που θα έχουμε τουρισμό. Να πούμε πάντως ότι δεν εκμεταλλευόμαστε αρκετά την παράδοση που έχουμε, γιατί έχοντας επισκεφθεί κάποιες χώρες στο εξωτερικό, οι οποίοι διαθέτουν κάποιους μήλους, δεν μιλάμε σε καμία περίπτωση για το μέγεθος των μήλων που υπάρχουν στο Οροπέδιο Λασιθίου, βλέπουμε ότι αξιοποιούνται πάρα πολύ. Βγάζεις εισιτήριο για να επισκεφτείς χωριά που έχουν απλά 2 και 3 μήλους. Θα μπορούσαμε να έχουμε δημιουργήσει κάτι αντίστοιχο και να υποφελούμαστε και από όλη αυτή τη διαδικασία. Ίσως αυτό το μέρος έπρεπε να το είχαν άλλοι να το εκμεταλλευτούν. Γιατί αυτό που υπήρχε στο Οροπέδιο Λασιθίου ήταν κάτι πρωτόγνωρο, κάτι μοναδικό σε όλο τον κόσμο. Πραγματικά. Ήταν το πρώτο και μεγαλύτερο υλικό πάρκο στον καιρό του. Οι πληροφορίες και οι μαρτυρίες λένε ότι υπήρχαν πάνω από 10.000 ανεμόμυλοι σε αυτή την έκταση γης, και είναι κάτι σημαντικό. Και στα πηγάιδια και στους ανεμόμυλους είχαμε μια πρωτιά πανελλαδικά και σε όλο τον κόσμο. Και το μόνο που μπορούμε να ελπίσουμε είναι να επανέλθει στο κύρος και στο βάρος εκείνο που είχε την εποχή
που μεσουρανούσε το Έτσι, αιωλικό Ώστε να πάρκο. μπορέσετε είναι. να το εκμεταλλευτείτε κι εσείς και να το αξιοποιήσετε ανάλογα με τις Είναι και ένα κομμάτι προσδοκίες της σας. κληρονομιάς μας, το οποίο δεν πρέπει να μένει ανεκμετάλλευτο και να καταστρέφεται με τα χρόνια. Δεν είναι βέβαια μόνο οι ανεμόμυλοι. Είναι Βέβαια. πολλά πράγματα που έχει να δείξει η έκθεση. Ναι, μεν η κορονίδα και είναι η ανεμόμυλη και η αιωλική ενέργεια που πάνω στο οροπέδιο λαστίου. Εκτός τους ανεμόμυλους είχαμε και τους αλευρόμυλους στην είσοδο, που και αυτή ήταν ένα σημαντικό κομμάτι. Το μεγαλύτερο μυλοτόπι στην Ελλάδα ήταν το 1900 και στους αλευρόμυλους. Αλλά έχουμε και πολλά άλλα μέρη να αναδείξει το οροπέδιο λαστίου. Μην ξεχνάτε ότι είναι ο μυθολογικός τόπος της γέννησης του Δία. Βεβαίως. Το δικταίον Άνδρο έχει πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα. Μετά τη Γνωσό νομίζω ότι είναι το δεύτερο μέρος που επισκέπτονται στην Κρήτη οι ξένοι, με πολλά έσοδα, πάρα πολλά, και δυστυχώς υποβαθμίζεται από άλλους φορείς. Και όλοι εμείς να επισκεφτούμε στο και μία φορά στη ζωή μας για να τα δούμε, γιατί υπάρχουν πολλοί κριτικοί που δεν έχουμε πάει. Θα βάλω και εμένα μέσα, δεν έχουμε πάει καν να δούμε. Εκτός βέβαια τις φυσικές ομορφιές, εκτός όλα αυτά που έχει να παρουσιάσει, αυτά που δείχνουμε και στην έκθεση. Πάντως η επιτυχία της έκθεσης καθορίστηκε και από τα εγγένειά της, τα οποία παρουσιάστηκαν εξέχουσες προσωπικότητες τόσο του τόπου μας όσο και γενικότερα της Ελλάδας. Σίγουρα, ναι. Είχατε κάποιους πολύ σημαντικούς ανθρώπους, αν εξαιρέσουμε τους δημάρχους του νομού. Εκτός τις αρχές του τόπου μας, και του Ηρακλείου και του Λασιθίου, ήταν οι πρίτανης του Πανεπιστημίου, πρώην πρίτανης, ο κύριος Γραμματικάκης, ήταν ο καθηγητής Πανεπιστημίου Βιολογίας, ο κύριος Μανώλης Στρατάκης, που είναι και εκθέτης κιόλας με διάφορα γλυπτά που έχει κάνει πάρα πολύ ωραία. Και άλλοι πολλοί. Είχατε την ευκαιρία να συνομιλήσετε μαζί τους? Ναι, έγινε κάποια παρουσίαση? Σίγουρα, ναι. Ήμουνα ο συντονιστής, ας πούμε, της εκδήλωσης. Ανέβηκε και ο κύριος Γραμματικάκης και απέφθινε χαιρετισμό. Και αρκετοί άλλοι. Ήταν μια πολύ ωραία βραδιά. Είδε την αξία που της έπρεπε. Ναι. Είχαμε και στο τέλος είχαμε κέρασμα από το Γύρο Σιγανού. Ήταν χορηγία του κυρίου Σιγανού, που έκανε πλούσιο παραδοσιακά προϊόντα, με οφτή πατάτα, με ρακές, με κρέας του οροπεδίου Λασιθίου, με ντάκο δικό μας του κυρίου Φανουριάκη πάνω, τυρί από το τυροκομείο του τόπου μας. Μου ακούγονται όλα αυτά, Ιωάννα. Διάφορα. Είχαμε πάρα πολύ καλή οργάνωση, πλήθος κόσμου, όλοι ξαφνιαστήκανε τι γίνεται στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου, αλλά ήταν κάτι εντυπωσιακό, κάτι πρωτόγνωρο. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται, πρώτη φορά που αναλαμβάνει κάποιος να κάνει κάτι. Η ιδιωτική αυτή πρωτοβουλία πέτυχε πάρα πολύ και είναι χρέος μας να τη συνεχίσουμε και να την ολοκληρώσουμε, να την κάνουμε ακόμα καλύτερη. Επιτυχημένη η ιδιωτική πρωτοβουλία και από την προσέλευση κόσμου που ήταν πάρα πολλοί όλοι όσοι ήρθαν για να δουν την έκθεση. Ακόμα. Και με πολύ καλές εντυπώσεις έφυγαν μέσα από το χώρο της Βασιλικής του Αγίου Μάρκου. Να πούμε ότι η έκθεση ολοκληρώνεται στις 30 του Νοέμβρη, δηλαδή το Σάββατο, σε 2 ημέρες. Μέχρι τις 1 η ώρα θα είναι ανοιχτή, μετά πρέπει να μαζέψουμε και να ξεκινήσει αλλού. Η άλλη έκθεση. Έτσι. Ναι, το αλλού ακόμα δεν το έχουμε αποφασίσει. Θα μας το πείτε, να το πούμε και εμείς στους τηλεθετές, όταν θα το έχετε δουν. αποφασίσει. Φυσικά. Κύριε Χατζάκη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Χαρήκαμε εγώ. πάρα πολύ που είχαμε την ευκαιρία καλά. να τα πούμε. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της παράδοσής μας, το οποίο μένει ανεκμετάλλευτο και που ίσως με αυτή την έκθεση να δόθηκε ένα μικρό ένασμα για να ξεκινήσει πάλι να κινείται. Βάλαμε κι εμείς ένα λιθαράκι για να κάνουμε ένα βήμα. Ακριβώς, ακόμα. ένα βήμα παραπέρα.